αγώνας, παιδιά. Ελληνικό δίπλωμα. Πρέπει να μείνεις. Δεν ήταν η Σοφία μέσα. Τώρα να μείνεις 2 μέρες. Μα είπα δεν μιλάω. Θα μπω μέσα και δεν θα μιλήσει. Πιο ωραία απ' όλα είναι η Βενετία. Το σκαφέ δεν βλέπω να έχει, αλλά εντάξει, μια μέρα Φλωρεντία φτάνει. Εντάξει, αλλά μια μέρα παραπάνω, τώρα θα είσαι κουρασμένος. Γκρικ κόφι. Θα είσαι κιλοβόλτα, μια μέρα την γυρίζεις καλά και επιστρέφεις. Αλλά εγώ νομίζω ότι απ' όλα πιο εμένα τουλάχιστον. Ντόμινο ωραία βέβαια. Όλες είναι καλές. Αλλά στη Βενετία θα μπορείς να το φωνάξεις. Τα πόδια. Από προχθές που τρέκαμε. Α, κατά. Πάντα. Δεν είχα πρόβλημα. Στην γραμμή. Μετά φταίει όπου υπερδεύεται. Κόψη Μαρία μου, έλα Μαρία μου. Κάει καυτός. Ωραία, Βαγγέλη, σου πει πάλι. Πώς είναι, Κόμμα. Πού δώσε την μπάλα. Καήκαμε. Τι πάθανε ρε, για πάθανε. Μπράβο Νίκο! Τώρα πήγε το τάγκ. Έλα Απόστολε. Τώρα ο Δημήτρης όμως είναι άδικος, εγώ το λέω. Ο Σοφίας συμφωνεί. Πάντα, αλλά γιατί. Γιατί κάθεται η άλλη εποχή απέναντι στην Πίπη και κάθεται στην Πάπα. Εδώ θα βλέπουμε καλύτερα. Στο άλλο δείχνει εδώ. Ο Δημήτρης είναι πίσω από το Ραφαήλ να του δίνει αδικία. Του λέει στο γήπεδο, εσύ αγόρι μου να ακούς τον προπονητή σου, αλλά να κάνεις ό,τι σου λέει ο μπαμπάς σου. Έλα ρε, κάνεις μπροστά ρε.
κάμερα. Είχαμε βγει με τον Μανώ. Πάρε. Όχι μωρέ, πάρε. Και εμένα. Μία, άκου. Τα κοπέλια που θα βάλουν. Είχα τον Νικόλα στο σπίτι. Ωραία Μαρία. Είχαν ύπνο. Είχα τον Νικόλα στο σπίτι, κοιμήθηκε. Γιάννη, πιο πίσω το τέρμα. Μπράβο Μάκο. Πιο πίσω. Ωραίο ήταν. Τι να βγει καθόλου. Το φάει. Μπράβο ρε Μαγκά. Ωραίος ο μικρός. Και τότε είναι μικρό αυτά ρε. Μικρό είναι το μάτι σου. Κύριος, δεν φαίνεται η δύναμη του. Κάτι του δίνεις το πρωί. Δίνεις απαγορευμένα καφέ, ρε. Τι του δίνεις, κάτι του δίνεις. Μπράβο παλικάρι. Μια μπανάνα, παιδιά. Πες τα. Δέχεσαι. Τα λεφτά και μετά. Κάτσε ρε να πάρει ο άνθρωπος. Κοίτα και από το Πας κουτί. και το δούμε το βράδυ. Έλα κάνει. Έλα Γιάννη. Μην βγαίνεις, Γιάννη, στο τέρμα σου πίσω, Γιάννη πίσω, μην βγαίνεις. Γιάννη, στο πίσω. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Γιάννη. Κόρνερ ρε. Τώρα εκεί. Ρε, βλέπετε ρε. Δεν βλέπω κανένα. Αυτό που έβρεπε. Μας έχει έρθει από το κουτσουρά. Μπράβο Μαρία, πάμε. Μπράβο Μαρία. Μπράβο. Με τη μία. Έλα Νίκο, δικιά σου. Ρε, ρίξε πάσα. Συγγνώμη διαιτητή, δεν έχει ο αγώνας του παιδιά. Είναι ο Δημήτρης. Δεν πειράζει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άμα το πει ο άλλος, δεν υπάρχει. Σπύρο, δώσε πας, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, δεν το έχει, δεν το έχει. Παλιά του λέω, Πιάσε. Ρε Γιάννη. Άσο. Μπράβο Γιάννη. Έλα Γιάννη. Ρε Γιάννη. Πιάστε ρε Γιάννη. Γιάννη, σουτ μέσα. Γιάννη, είναι αυτό που κάνει λάθος, μπάλα στα πόδια σου. Αν κάνεις λάθος, εγώ φταίω. Εντάξει, αγόρι μου, μπάλα στα πόδια σου. Δεν κάνε τίποτα. Για άλλο Γιάννη. Όπως λέει ο άλλος, άκου τον προπονητή. Πάντως καλά λέει το κοπελιού, μην ακούς κανέναν. Έτσι πρέπει. Ναι. Παναγία μου, να τον Πας έξω το σπίτι. Έλα, Πιλή. Εδώ είναι η Πιλή. Εδώ είμαστε. Θαλάσσι. Ψάρι. Μπράβο. Μπράβο Νίκο. Έλα μπροστά. Άρα Γιάννη, τι δεν τρέχει τώρα. Έλα Νίκο μου. Σταμάτα μωρέ κρίνια. Δεν είναι πια το γήπεδο. Το γήπεδο είναι μεγάλο. Ωχ,
πιο δύναμη στην μπάλα ρε παιδιά. Βάλτε δύναμη. Δεν μου λέω να φέρω μου κάνει παρατήρηση. Άσε το Βαγγέλη και χαρά το πάει. Και τώρα είναι και με δικά σου. Ξεκάθαρο το μισό. Είπα εγώ ότι λέτε Red Bull στο παιδί σας. Μπανάνες, μπανάνες.